Καλημέρα σε όλους. Καλωσορίζουμε τους συνομιλητές που βρίσκονται σήμερα στο κτίριο της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Μαγνησίας. Καλωσορίζουμε τα σχολεία που έχουν μπει στην διαδικτυακή μας ενημέρωση και καλωσορίζουμε επίσης και την κυρία Χάη Δονάτση, την επόπτη ποιότητας της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Μαγνησίας. Με αφορμή την 3η Δεκέμβρη, που έχει χαρακτηριστεί ως Παγκόσμια ημέρα ατόμων με αναπηρία, η δευτεροβάθμια εκπαίδευση Μαγνησίας διοργανώνει σε συνεργασία με την επόπτη ποιότητας κυρία Χάη Δονάτση και το άτυπο δίκτυο φορέων υγείας της Ιεράς Μητρόπολης Δημητριάδος, μια διαδικτυακή συνάντηση, η οποία έχει τον τίτλο «Ακούω, κατανοώ, αγκαλιάζω, μαζί για ένα σχολείο χωρίς αποκλεισμούς». Σκεφτείτε λίγο πόσο ωραία θα ήταν να νιώθαμε όλοι ότι ανήκουμε σε μια ομάδα, ότι είμαστε αποδεκτοί, ότι έχουμε φίλους που μας στηρίζουν. Αυτό είναι και το νόημα ενός σχολείου χωρίς αποκλεισμούς. Ένα σχολείο που κανείς δεν μένει στην άκρη επειδή είναι διαφορετικός, είτε επειδή έχει άλλο χρώμα, άλλες απόψεις, άλλη γλώσσα ή αντιμετωπίζει κάποιες δυσκολίες. Για όλα αυτά τα ερωτήματα και τους προβληματισμούς θα μιλήσουν σήμερα οι παρευρισκόμενοι και οι συνομιλητές μας, οι οποίοι θα μας δώσουν τη δική τους άποψη και τη δική τους πλευρά. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να δώσω το λόγο στην επόπτη ποιότητας δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Μαγνησίας, την οποία την έχουμε διαδικτυακά, την κυρία Χάη Δονάτση. Καλημέρα σε όλους και όλες. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα με αφορμή τη σημερινή ημέρα να σας πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας και θα συνεργαστούμε σε πάρα πολλά ζητήματα που μας αφορούν. Για τη σημερινή εκδήλωση θα ήθελα να διαμοιραστώ κάποιες διαφάνειες για να δώσουμε λίγη εικόνα περισσότερο για τους μαθητές μας και να μπορέσουν να παρακολουθήσουν. Ελπίζω να βλέπετε τις διαφάνειες. Ωραία. Ευχαριστώ. Με αφορμή λοιπόν τη σημερινή ημέρα, που είναι η Παγκόσμια ημέρα ατόμων με αναπηρίες, με διαδικτυακά, για να μιλήσουμε, όπως ήδη ακούσατε, για ένα πολύ σημαντικό θέμα, το θέμα της αποδοχής, της κατανόησης της ισότητας και της διαφορετικότητας, ώστε να μπορέσουμε να εντάξουμε ουσιαστικά και αποτελεσματικά τα άτομα με αναπηρία στη σχολική κοινότητα. Ωστόσο, ξέρουμε όλοι μας από την εμπειρία ότι η διαφορετικότητα δεν είναι πολύ εύκολη. Μερικές φορές, οι προκαταλήψεις μας, οι φόβοι μας, η έλλειψη κατανόησης μπορεί να μας οδηγήσουν σε στάσεις οι οποίες δεν είναι θετικές. Πώς μπορούμε λοιπόν να αλλάξουμε αυτές τις στάσεις μας? Τι μπορούμε να κάνουμε? Γιατί θεωρούμε, συγγνώμη, γιατί λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ. Πώς μπορούμε να αλλάξουμε λοιπόν αυτές τις στάσεις μας? Ήδη από τον τίτλο της σημερινής ημερίδας, τα τρία ρήματα «ακούω, κατανοώ, αγκαλιάσω» μας δίνουν τις τρεις βασικές παραμέτρους στις οποίες δίνουμε έμφαση. Ξεκινάμε με τη σημασία της αποδοχής, γιατί θεωρούμε ότι η αποδοχή αρχικά των ατόμων με αναπηρία είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί η διαφορετικότητα μπορεί να είναι ευκαιρία για να έχουμε ένα σχολείο χωρίς αποκλεισμούς και γιατί η διαφορετικότητα μπορεί να μην... Ναι, καλή. Λοιπόν, γιατί είναι σημαντικό να ακούμε? Θα πούμε στα τρία αυτά ρήματα. Πώς μας βοηθάει να κατανοήσουμε? Πώς η κατανόηση μας οδηγεί να αγκαλιάσουμε τους συμμαθητές μας στο σχολείο? Σημαίνει ακούω. Το να ακούει κανείς σημαίνει να δίνει προσοχή,
να ανοίγει το μυαλό και την καρδιά του. Θα πούμε πραγματικά, προσπαθούμε να κρίνουμε ή να απαντήσουμε αμέσως, αλλά να κατανοήσουμε. Αυτό μας οδηγεί να μπούμε στη θέση του άλλου, να δούμε τη ζωή, την οπτική του άλλου και άρα να κατανοήσουμε την εμπειρία του. Είναι το πρώτο βήμα που μας βοηθάει στη βαθύτερη κατανόηση. Τη βαθύτερη κατανόηση η οποία μας οδηγεί στο να αποδομήσουμε στερεότυπα, προκαταλήψεις που μπορούμε να έχουμε άτομα τα οποία είναι διαφορετικά από εμάς. Πώς μπορούμε λοιπόν εμείς να δημιουργήσουμε ένα σχολείο χωρίς αποκλεισμούς. Ας ξεκινήσουμε από τη βάση. Η βάση είναι τα δικαιώματα του παιδιού. Και βλέπετε εδώ, στο άρθρο 28, κάθε παιδί έχει δικαίωμα στην εκπαίδευση χωρίς αποκλεισμούς. Άρα λοιπόν, ισότιμη εκπαίδευση για όλα τα παιδιά. Πάμε στο δεύτερο άρθρο. Όλα τα παιδιά είναι ίσα και πρέπει να προστατεύονται από κάθε είδους διάκριση. Πολύ σημαντικό και αυτό, το οποίο θα πρέπει να κάνουμε πράξη και στη σχολική πραγματικότητα. Τρίτο άρθρο, το άρθρο 28, στο οποίο μπορούμε να στηριχθούμε, τα παιδιά με αναπηρίες δικαιούνται να απολαμβάνουν πλήρη συμμετοχή στην εκπαίδευση, στην κοινωνική ζωή, στην πολιτιστική ζωή, πάντα με σεβασμό στις ανάγκες τους. Πώς μπορούμε να τα κάνουμε πράξη και να τα εφαρμόσουν αυτά τα δικαιώματα στη σχολική ζωή? Μπορούμε να κάνουμε την αλλαγή αρχικά στη σχολική τάξη, στο σχολικό περιβάλλον, αλλά και στην καθημερινότητά μας. Στη σχολική τάξη μπορούμε να δημιουργούμε δραστηριότητες που προάγουν τη συνεργασία όλων των μαθητών και μαθητριών. Μια ομαδική εργασία μπορεί να αξιοποιήσει τα ταλέντα του κάθε μαθητή ανεξαιρέτως ικανοτήτων. Αυτό νομίζω ότι οι περισσότεροι το ζείτε καθημερινά στη σχολική τάξη. Αλλαγές στο σχολικό περιβάλλον, να ενισχύσουμε την προσβασιμότητα, προσβάσιμες λοιπόν υποδομές για όλους, να εξασφαλίσουμε την ίση πρόσβαση στους χώρους του σχολείου, τόσο στην τάξη όσο και στο διάλειμμα, όσο και στις δραστηριότητες εκτός τάξης, στην καθημερινότητα του σχολείου, διοργανώνοντας δράσεις συναισθητοποίησης για τη σχολική κοινότητα, όπως προσομοιώσεις, θεατρικά δρόμενα, αφηγήσεις προσωπικών ιστοριών, που όπως έχω δει από τα προγράμματα των σχολείων, διοργανώνονται πάρα πολλά αυτές τις ημέρες. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κάνουμε το σχολείο κοινωνικής αλλαγής. Γιατί? Γιατί το σχολείο χωρίς αποκλεισμούς, το οποίο όλοι θέλουμε, δεν προετοιμάζει απλώς μαθητές και μαθήτριες. Δημιουργεί πολίτες που σέβονται ο ένας τον άλλο, που είναι έτοιμοι να σταθούν δίπλα σε όσους έχουν την ανάγκη και που κατανοούν ότι η δύναμη βρίσκεται στη συνεργασία. Αυτό μπορούμε να το δούμε μέσα από ενδεικτικά παραδείγματα που μας έχουν στείλει κάποια σχολεία και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ας κάνουμε λοιπόν την αλλαγή στο σχολείο μας. Έχουμε μηνύματα μαθητών και μαθητριών για την ημέρα, μέσα από βιωματικές δράσεις, καλλιτεχνικές δημιουργίες, δημιουργική γραφή. Το πρώτο μήνυμα εδώ, που είναι πραγματικά εντυπωσιακό, μας το στέλνει το Γυμνάσιο Ειδικαίκειας Τάξης Τρικερίου, μια βιωματική δράση με την αξιοποίηση του παιχνιδιού Goalball, το γνωρίζετε οι περισσότεροι, έμφαση στην ευαισθητοποίηση, στην αλλαγή στάσεων των μαθητών, στην ανάπτυξη δεξιοτήτων. Τα συμπεράσματα με βάση εδώ τους εκπαιδευτικούς είναι καταπληκτικά. Μπορούμε λοιπόν να δούμε εδώ κάποιες σκηνές από αυτή τη δράση που πραγματοποιήθηκε ήδη στο σχολείο και που θέλησαν οι εκπαιδευτικοί να μοιραστούν μαζί μας. Άλλου είδους δράσεις είναι οι καλλιτεχνικές δημιουργίες, τις οποίες πραγματικά μπορούμε να εκπαιδεύσουμε τους μαθητές μας
ώστε να αποδέχονται τη διαφορετικότητα, τα άτομα με αναπηρία και να τα εντάσσουν στην καθημερινή ζωή. Έχουμε εδώ μια εναλλακτική δράση από το πρώτο πειραματικό γυμνάσιο Νέας Ιωνίας. Το μήνυμα των μαθητών εδώ μας έχει σταλεί με αυτή την αφίσα. Η έμφαση δίνεται στο μαζί, είμαστε όλοι μαζί. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πάρα πολύ σημαντικές αξίες, οι οποίες υποστηρίζονται από αυτή την αφίσα, όπως είναι η αποδοχή, η φιλία, η ισότητα. Ένα δεύτερο μήνυμα μας στέλνει το ίδιο σχολείο με τη δημιουργία ενός καλλιγράμματος. Εδώ οι μαθητές εμπνέονται από τις τέχνες, εμπνέονται από τη ζωγραφική, εμπνέονται από την ποίηση και δημιουργούν λοιπόν αυτή την ιδιαίτερη αφίσα, όπου και εδώ βλέπουμε πάρα πολλές σημαντικές αξίες και συναισθήματα των μαθητών να αποτυπώνονται σε αυτό το καλλίγραμμα, όπως είναι η αποδοχή, η αλληλεγγύη, η ισότητα, η υποστήριξη, όλοι οι ίσοι, η αγάπη, ο σεβασμός, η αποδοχή. Μια επόμενη αφίσα, και εδώ οι μαθητές από το ίδιο σχολείο μας στέλνουν ένα καλλίγραμμα και βλέπουμε εδώ με πόσο ιδιαίτερο τρόπο έχουν αποτυπώσει τη σημασία που δίνουν στην κατανόηση και στο να είμαστε ενωμένοι. Και εδώ πάρα πολλές λέξεις κλειδιά αναδεικνύουν βασικές αξίες που θα πρέπει να χαρακτηρίζουν ένα συμπεριληπτικό ανοιχτό σχολείο, όπως είναι η στοργή, η αποδοχή, ο σεβασμός, το χαμόγελο, η αλληλεγγύη, η φροντίδα, η ισότητα, αγάπη, φιλία. Συνεχίζουμε με μία δράση που παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον από το πρώτο πειραματικό Λύκειο Νέας Ιωνίας, όπου η εκπαιδευτικός εδώ οδήγησε τους μαθητές σε δραστηριότητες δημιουργικής γραφής. Αφού πρώτα τους ευαισθητοποίησε σε θέματα μέσα από ένα δίκτυο κειμένων λογοτεχνικών και μη λογοτεχνικών, οι μαθητές δημιούργησαν ποίηση ή κείμενα, όπως βλέπουμε εδώ, ένα εξαιρετικό ποίημα, «Άκουσέ με όταν δεν μιλώ». Μπορείτε να δείτε στις οθόνες σας τους στίχους αυτού του ποίηματος, αρκεί να διαβάσετε και μόνο 2-3 από αυτούς τους στίχους και θα καταλάβετε πόσο έντονα μηνύματα περνούν οι μαθητές που δημιούργησαν αυτό το ποίημα εδώ για τη συγκεκριμένη ημέρα. Και εκτός από ποίηση, οι μαθητές εδώ δημιούργησαν και κείμενα, ημερολόγιο. Εδώ έχουμε ένα απόσπασμα από ημερολόγιο του γιου ενός ατόμου με αναπηρία. Το βλέπετε λοιπόν εδώ. Πόσο σημαντικό είναι να δουλεύουμε και με τις μαρτυρίες ατόμων με αναπηρία, τόσο των ίδιων των ατόμων, όσο και ατόμων του περιβάλλοντος τους. Γι' αυτό και σήμερα εδώ έχουμε προσώπους από σωματεία ατόμων με αναπηρία, τα οποία είναι σε θέση να σας δώσουν πάρα πολλές πληροφορίες για τις προκλήσεις, τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι συμπολίτες μας. Λοιπόν, και εδώ τελειώνει η δική μου παρουσίαση. Ήταν μια μικρή εισαγωγή ευαισθητοποίησης στο θέμα της σημερινής εκδήλωσης. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και ευχαριστώ τα σχολεία που μοιράστηκαν μαζί μας τα κείμενά τους και τα μηνύματά τους για τη σημερινή εκδήλωση. Και δίνω το λόγο ξέρω αν μας ακούει. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Νάτση. Ωραία, και εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να πούμε ότι το ενδιαφέρον των σχολείων είναι πολύ μεγάλο σήμερα. Από ό,τι βλέπετε στο WebEx έχουμε ήδη 48 σχολεία που συμμετέχουν στην διαδικτυακή αυτή δράση και κάποια ακόμη γύρω στο σύνολο στα 60, τα οποία παρακολουθούν την ενημέρωση, η ενημερωτική αυτή μερίδα από το κανάλι της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης στο YouTube.
Θα ήθελα στο σημείο αυτό να καλέσω τον υπεύθυνο του Γραφείου Νεότητας της Ελλάδας Μητροπόλης Δημητριάδος και Αλμυρού, τον Αντιμανδρίτη Καλίνη, τον Γεωργακόπουλο, να μας πει και εκείνος τα δικά του. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, μπορείτε να μιλήσετε. Καλημέρα σε όλους. Η αλήθεια είναι το γεγονός ότι δεν έχουμε έτσι αυτή την προσωπική επαφή και την επικοινωνία ίσως να δυσκολεύει, αλλά απ' την άλλη μας βάζει και σε μια διαδικασία να σκεφτούμε κάποια πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη σημερινή ημέρα. Παραδείγματος χάρη, πώς αισθάνονται κάποιοι οι οποίοι δεν βλέπουν. Το έχουμε αναλογιστεί ποτέ? Έχουμε μπει καθόλου στη θέση τους? Και νομίζω ότι η σημερινή ημέρα θα ήθελα για όλους εσάς, παιδιά μου, να γίνει μια αφορμή να σκεφτούμε τον άλλο, τον κάθε άλλο. Γιατί όσο και να θέλουμε εμείς να περνάμε καλά, δεν έχει καμία, νομίζω, σημασία αν δεν νιώθουμε και δεν εισπράττουμε και το πώς αισθάνεται ο κάθε άλλος. Θέλω να σας μιλήσω λίγο μόνο για μένα και το πώς εγώ ξεκίνησα τη δικιά μου δηλαδή, όχι πορεία θα το πω, το πώς έτσι έγινα ιερέας. Πάντοτε, μεγαλώνοντας ενδεχομένως και με ανθρώπους που είχαν σχέση με την Εκκλησία, προσπαθούσα να βρίσκουμε τρόπους, ειδικά στις παρέες που είμαστε, να περνάνε όλοι καλά. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα ότι κάποιοι με θεωρούσαν, επιτρέψτε μου την έκφραση, καραγκιόζη. Εγώ το έπαιρνα πάντως ότι έκανα τους άλλους να χαμογελούν. Όμως αυτό ξέρετε από τι πηγάζει? Αυτό πηγάζει, έχω την αίσθηση, τουλάχιστον για μένα, από την αγάπη στο Θεό. Και η έμπρακτη αγάπη στο Θεό είναι η αγάπη στον κάθε άλλο, όποιος κι αν είναι. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι και η σημερινή ημέρα, αλλά και όλες οι ημέρες του χρόνου, προκειμένου να βρούμε αυτόν τον κάθε άλλο και στο πρόσωπό του να βρούμε τον ίδιο τον Θεό. Θέλω να πιστεύω ότι και η συναναστροφή όλων μεταξύ σας, αλλά πολύ δε περισσότερο η συναναστροφή με ανθρώπους που έχουν μια αναπηρία, και επιτρέψτε μου να πω κάτι το οποίο ενδεχομένως θα το σημειώσουν και οι υπόλοιποι άνθρωποι οι οποίοι θα σας μιλήσουν σήμερα. Η αναπηρία δεν είναι μόνο αυτή η οποία φαίνεται, η επιφανειακή. Αναπηρία θεωρείται και κάποιος ο οποίος μπορεί να έχει μια ασθένεια η οποία δεν φαίνεται, αλλά να τον εμποδίζει από το να κάνει απλούστατα πράγματα, από το να έχει παραδείγματος χάρη μια δύναμη για να σταθεί όρθιος. Το πιο απλό σας λέω. Άρα λοιπόν, καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι ο κάθε ένας να μπει σε μια λογική του να σκέφτεται τον άλλον πρακτικά. Όταν σκεφτούμε τον άλλον πρακτικά, αυτό στη συνέχεια θα βοηθήσει και όλους τους υπολείπους, αλλά και τους ίδιους οι οποίοι έχουν πρόβλημα. Για μια κοινωνία η οποία όντως θα είναι χωρίς εμπόδια για κανέναν, για μια κοινωνία η οποία θα είναι ισότιμη με όλους, για μια κοινωνία η οποία θα προσφέρει τις ίδιες δυνατότητες προς όλους. Θα κλείσω με το εξής. Αυτό το οποίο εγώ κατά κάποιον τρόπο αισθάνομαι τον τελευταίο χρόνο περίπου. Εδώ και ένα χρόνο, μετά από αυτές τις πλημμύρες που είχαμε στην περιοχή μας και που όλοι με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο είχαμε δυσκολίες, υπήρξαν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι εκπροσωπούσαν και εκπροσωπούν κάποιους συλλόγους και φορείς της περιοχής μας, τους οποίους πολλούς θα τους γνωρίσετε. Αυτοί όλοι συσπηρωθήκαμε. Και συσπηρωθήκαμε προκειμένου να δημιουργήσουμε καταρχήν μια κοινωνία εμπιστοσύνης μεταξύ μας. Ένα όμορφο κλίμα το οποίο δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Εγώ έχω βγει ευλογημένος από αυτή τη συναναστροφή. Πολύ ευλογημένος. Και είμαι ήδη 10 χρόνια κληρικός και παραπάνω. Αλλά αυτό το οποίο κάνουμε αυτόν τον χρόνο το νιώθω ως πολύ μεγάλη ευλογία. Μια έξτρα ευλογία, επιτρέψτε μου να πω, στη ζωή μου. Αυτό λοιπόν μας δίνει τη δυνατότητα πρώτα να δημιουργήσουμε εμείς μια όμορφη ομάδα. Και αυτή την ομάδα, συσπηρωμένη όπως είναι και δυνατή, να θελήσουμε να την δείξουμε προς τα έξω και να βάλουμε κι άλλους μέσα σε αυτή. Και θέλω να πιστεύω ότι η σημερινή εκδήλωση θα έχει αποδέκτες όλους εσάς, παιδιά. Θα σας στέλνουμε στην ομάδα μας. Και σας στέλνουμε σε αυτή την ομάδα η οποία, ξέρετε, τι σκέφτεται και τι θέλει. Μια κοινωνία που να έχει αυτή την ευσυνείδηση ότι δεν είναι μόνο για να ζήσει ο ίδιος ο κάθε ένας όπως θέλει, αλλά να ζήσει σαν ομάδα. Και πιστέψτε με ότι όταν καταφέρουμε να ζήσουμε σαν ομάδα,
και καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό, έτσι, ο ένας να υποστηρίζει τον άλλον και να βοηθάει τον άλλον, αυτό θα σας δώσει πολύ μεγαλύτερη χαρά. Μια χαρά που ενδεχομένως και στις ηλικίες σας, μάλλον, οι μεγαλύτεροι μάλλον, μπορεί να μην την αισθάνονται. Αλλά όταν αρχίσετε και βλέπετε στα πρόσωπα του κάθε άλλου, και επιτρέψτε μου να πω πολύ περισσότερο στο πρόσωπο του κάθε πονεμένου, το χαμόγελο, αυτό θα σας δίνει πολύ μεγαλύτερη χαρά και στη δική σας τη ζωή. Και αυτό θα γίνει και οδοδείκτης για τη δική σας τη ζωή. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Εμείς μόνο σαν Μητρόπολη έχουμε δημιουργήσει αυτό το άτυπο δίκτυο φορέων υγείας, όπως το έχουμε ονομάσει. Ήταν μια πρωτοβουλία του Σεβασμιωτάτου, η οποία στην ουσία τι έκανε, συσπήρωσε όλους τους συλλόγους που ασχολούνται με θέματα υγείας και αναπηρίας και από τότε κάνουμε δράσεις προκειμένου να βγούμε στην κοινωνία προς τα έξω και να καλέσουμε κοντά μας και άλλους οι οποίοι θα βοηθήσουν προκειμένου να έχουμε μια κοινωνία με ίσα μέλη όλους. Αυτό επιδιώκουμε. Από τότε έχουμε κάνει και πάρα πολλά πράγματα. Δράσεις για την αναπηρία, δράσεις για την Παγκόσμια ημέρα του Λευκού Μπαστούνιου, όπως λέγεται, που θα σας το πούνε μετά. Δράσεις για άλλα ψυχοκοινωνικά θέματα. Δράσεις με τους γιατρούς μας, οι οποίοι πηγαίνουμε και εξετάζουν δωρεάν ανθρώπους στις επαρχίες. Πολύ σημαντικό και αυτό. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με το ότι θέλουμε στον κάθε άλλο και πολύ δε περισσότερο στον κάθε πονεμένο να βλέπουμε το χαμόγελό του. Και αυτό το χαμόγελό του, πιστέψτε με, όπως σας είπα και πριν, μας δίνει και εμάς μεγαλύτερη ζωή και δίνει και μεγαλύτερη ευλογία, γιατί είναι και αυτοί οι επίγειοι άγγελοι του Θεού. Οι άγγελοι δηλαδή που βρίσκονται εδώ στη γη, οι ορατοί κιόλας άγγελοι που τους βλέπουμε. Εύχομαι λοιπόν και εσείς όλοι να βρείτε στη ζωή σας τέτοιους αγγέλους, τους οποίους θα τους κάνετε χαρούμενους και θα τους βοηθάτε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ, πατέρα Καλλιρικέ. Στο σημείο αυτό, παιδιά, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι θα ακολουθήσει μια ενημέρωση από εκπροσώπους σωματείων ατόμων με αναπηρία εδώ της Μαγνησίας και θα ήθελα να καλέσω για το σκοπό αυτό την πρόεδρο του Συλλόγου Θαλασσεμία Νομού Μαγνησίας, την κυρία Δέσποινα Λουκάκη. Καλημέρα σε όλους σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που η Δευτεροβάθμια Διεύθυνση Νόμου Μαγνησίας, σε συνεργασία με το άτυπο δίκτυο φορέων υγείας, πήραν την πρωτοβουλία να διοργανώσουν αυτή την ημερίδα σήμερα για να τιμήσουμε την ημέρα που είναι η 3η Δεκέμβρη και είναι η Παγκόσμια ημέρα των ΑΜΕΑ. Ναι. Πάρτε λιγάκι στις δύο πρώτες διαφάνειες. Κάντε share πρώτα. Ναι. Κάντε share πρώτα. Ξανανοίξτε εδώ πάλι. Οκ. Share κάτω. Πιο αριστερά, πιο αριστερά. Εκείνο. Ναι, εκείνο. Οκ. Share. Άρα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, η Παγκόσμια ημέρα ατόμων με αναπηρία θεσπίστηκε και τηρείται παγκόσμια από το Ηνωμένα Έθνη από το 1992. Γιορτάζεται σε όλο τον πλανήτη, προωθώντας την κατανόηση σε θέματα αναπηρίας και κινητοποίηση υπέρ των δικαιωμάτων, αξιοπρέπειας και ευημερίας των ατόμων με αναπηρία. Επιδιώκει την αύξηση του βαθμού ένταξης των ατόμων με αναπηρία σε κάθε πτυχή της πολιτικής, κοινωνικής, οικονομικής και πολιτιστικής ζωής. Η αρχική ονομασία ήταν Παγκόσμια ημέρα ατόμων με ειδικές ανάγκες. Πλέον δεν χρησιμοποιούμε αυτό τον όρο. Δεν είναι, όλοι έχουμε, ο καθένας άνθρωπος ξεχωριστά έχει τις δικές του ειδικές ανάγκες. Άρα λέμε άτομα με αναπηρία. Έτσι, η αναπηρία είναι κατάσταση, δεν είναι ούτε στιγματισμός, ούτε οτιδήποτε άλλο. Την επόμενη.
Δεν πειράζει, σωστό. Ωραία. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θέλω να σας πω ότι υπάρχουν, όπως βλέπετε και στη διαφάνεια, αναπηρίες ορατές και αόρατες. Αναπηρία είναι η κατάσταση ενός ατόμου η οποία έχει ως αποτέλεσμα να είναι δυσκολότερο για αυτό να προβεί σε κάποιες δραστηριότητες ή να έχει ισότιμη προσβασιμότητα μέσα σε μια κοινωνία. Αναπηρίες μπορεί να είναι νοητικές, αναπτυξιακές, σωματικές, κινητικές, αισθητηριακές ή συνδυασμός των προηγουμένων ή κάποια χρόνια νοσήματα τα οποία δημιουργούν μία έλλειψη σε κάτι που πρέπει να υπάρχει ούτως ή άλλως. Ορισμένες φορές είναι γενετήσιες, ενώ άλλες φορές αποκτούνται κατά τη διάρκεια της ζωής ενός ατόμου. Οι αναπηρίες, λοιπόν, άρα μπορεί να είναι ορατές και αόρατες. Σήμερα εγώ θα σας μιλήσω για μία αόρατη αναπηρία, που λέγεται θαλασσαιμία, είναι μία χρόνια νόσος και είναι κληρονομική. Θα σας βάλουμε ένα μικρό βιντεάκι να δείτε το μηχανισμό, γιατί είναι ακριβώς αυτό, και μετά θα πούμε και 2-3 πράγματα πιο αναλυτικά. Ένα ερυθρό αιμοσφαίριο και είμαι φίλος σου. Ένας μικροσκοπικός φίλος που ζει μέσα σου. Πού? Στο αίμα σου. Το κόκκινο υγρό που μερικές φορές βγαίνει όταν τραυματίζεσαι. Και δεν είμαι μόνος. Έχω μια μεγάλη οικογένεια με πολλά κύτταρα σχανεμένα, που είναι όλα κόκκινα και μοιάζουν με μικρά πιάτα. Έχουμε όλοι μας μια σημαντική δουλειά να κάνουμε. Και αυτή είναι να μεταφέρουμε οξυγόνο. Μια ουσία που παίρνεις από τον αέρα όταν αναπνέεις και η οποία σου δίνει πολύ ενέργεια. Πολλά κομμάτια από ένα πολύ ιδιαίτερο υλικό που λέγεται αιμοσφαιρίνη και βρίσκεται μέσα μας και μας βοηθάει να μεταφέρουμε αυτό το οξυγόνο. Πρέπει επίσης να αναφέρω ότι τα ερυθρά αιμοσφαίρια δεν είναι μόνο του στο αίμα. 3 άλλες οικογένειες φύλων κυκλοφορούν τριγύρω. Η οικογένεια των λευκών αιμοσφαιρίων, η οικογένεια των αιμοπεταλίων και το φύλλο μας στο πλάσμα. Όλοι μας έχουμε διαφορετικές δουλειές να κάνουμε και φυσικά δεν έχουμε την ίδια εμφάνιση, αλλά όλοι μας δουλεύουμε μαζί για να διατηρήσουμε το σώμα σου υγιές και δυνατό. Τα λευκά αιμοσφαίρια έχουν ακανόνιστο σχήμα. Είναι άσπρα και λειτουργούν σαν διόδες που πολεμούν τα μικρόβια για να σε κρατάνε υγιή. Τα αιμοπετάλια μοιάζουν με μικροσκοπικά αυγά. Μαζεύονται και ενώνονται μαζί, όπως τα τούρπλα, για να σε βοηθήσουν να σταματήσεις να αιμορραγείς. Από την άλλη πλευρά, το πλάσμα είναι ένα κυτρινό υγρό μέσα στο οποίο όλοι εμείς κολυμπάμε και μεταφέρει πολλά θρεπτικά υλικά που χρησιμοποιεί το σώμα σου για να σε κρατάει υγιή και δυνατό. Ξέρεις από πού προέρχεται το αίμα και όλοι εμείς που βρισκόμαστε μέσα του? Ακριβώς, από ένα εργαστήριο μέσα στο κόκκαλά σου. Μερικές φορές όμως υπάρχει ένα πρόβλημα στο εργοστάσιο και τα πράγματα πάνε στραβά. Για παράδειγμα, μερικές φορές δεν μπορεί να φτιάξει ερυθρά αιμοσφαίρια μαζί με το σωστό βοηθό την αιμοσφαιρίνη μέσα τους. Όταν συμβαίνει αυτό, τα ερυθρά αιμοσφαίρια δεν μπορούν να κουβαλήσουν αρκετό οξυγόνο και χωρίς αυτό το ειδικό θρεπτικό υλικό, το σώμα σου αισθάνεται κουρασμένο και έτσι φαίνεσαι αδύναμος και χρωμός. Οι γιατροί αυτό το λένε ανεμία ή θαλασσαιμία. Πολλά παιδιά σε όλο τον κόσμο έχουν θαλασσαιμία. Οπότε, αν έχεις θαλασσαιμία, τα ερυθρά αιμοσφαίρια σου είναι αδύναμα και χρειάζονται λίγη βοήθεια από τον γιατρό. Τότε, ο καλύτερος τρόπος με τον οποίο μπορεί ο γιατρός να σε βοηθήσει είναι να σου δώσει μερικά καινούργια δυνατά ερυθρά αιμοσφαίρια. Αυτό λέγεται μετάγγιση. Για να αρχίσει η μετάγγιση, ο γιατρός ή η νοσοκόμα βάζει μια μικρή βελόνιτσα στο χέρι σου, η οποία συνδέεται με μια πλαστική σακούλα γεμάτη υπέροχα καινούρια δυνατά ερυθρά αιμοσφαίρια. Αυτό δεν πονάει ιδιαίτερα. Δυστυχώς όμως, αυτά τα ερυθρά αιμοσφαίρια δεν μένουν για πολύ στο αίμα σου. Μετά από λίγο καιρό καταστρέφονται και το σώμα σου αισθάνεται ξανά κουρασμένο.
Ο γιατρός θα το ξέρει αυτό. Γι' αυτό, μετά από λίγες εβδομάδες, θα σου ζητήσει να ξαναπάς στο νοσοκομείο για να πάρεις μερικά καινούρια ερυθρά αιμοσφαίρια. Όλα αυτά τα καινούρια ερυθρά αιμοσφαίρια προσφέρουν μεγάλη βοήθεια στο σώμα σου. Όμως το σώμα σου χρειάζεται λίγη βοήθεια ακόμη. Αυτό συμβαίνει επειδή η αιμοσφαιρίνη, η φίλη μας, που βοηθάει εμάς τα ερυθρά αιμοσφαίρια να μεταφέρουμε το οξυγόνο, έχει μια ειδική ουσία ενωμένη μαζί της που λέγεται σίδηρος. Αυτό είναι στην πραγματικότητα το υλικό με το οποίο ενώνεται το οξυγόνο. Μερικές εβδομάδες μετά από τη μετάγνηση, όταν τα ερυθρά αιμοσφαίρια καταστρέφονται, αυτός ο σίδηρος κυκλοφορεί ελεύθερος στο αίμα σου. Όλος αυτός ο επιπλέον σίδηρος βρίσκει ένα μέρος μέσα στο σώμα σου, όπως την καρδιά ή το σηκώτη, για να παραμένει. Αυτό μπορεί να δυσκολεύει το σώμα σου να λειτουργεί κανονικά. Το δέρμα σου μπορεί τότε να γίνει πιο σκούρο, να αισθάνεσαι αδύναμος και να μην αναπτύσσεσαι κανονικά. Οπότε τώρα πρέπει να αφαιρέσεις αυτό το σίδηρο που περισσεύει από το σώμα σου. Υπάρχουν διάφορα είδη φαρμάκων που μπορούν να αφαιρέσουν αυτόν τον επιπλέον σίδηρο από το σώμα σου. Για να πάρεις αυτά τα φάρμακα, χρειάζεσαι τη βοήθεια μιας μικρής βελονίτσας και μιας αντλίας. Τα άλλα φάρμακα που μπορούν να αφαιρέσουν το σίδηρο από το σώμα σου είναι χάπια. Μπορείς να τα καταπιείς όπως κάθε άλλο χάπι, μαζί με νερό ή χυμό. Όποιο φάρμακο και να σου δώσει ο γιατρός σου, η μαμά και ο μπαμπάς σου θα σε βοηθήσουν να το πάρεις σωστά μέχρι να μεγαλώσεις και να μάθεις να το κάνεις μόνος σου. Το σώμα σου χρειάζεται οπωσδήποτε αυτό το φάρμακο για να παραμένει υγιές. Και μην ξεχνάς, δεν είσαι μόνος. Πολλά παιδιά έχουν θαλασσαιμία όπως και εσύ. Τώρα που γνωρίζεις όλες τις πληροφορίες σχετικά με τα ερυθρά αιμοσφαίρια και τη θαλασσαιμία, μπορείς να τις μοιραστείς με άλλα παιδιά που έχουν και αυτά θαλασσαιμία ή με άλλα που θέλουν να μάθουν για αυτήν. Δυστυχώς το WebEx μας δίνει μόνο 40 λεπτά, οπότε θα πρέπει να το ξαναξεκινήσουμε. Όσοι μας ακούτε, σε μερικά δευτερόλεπτα συνδεθείτε ξανά για να κάνουμε ανανέωση του χρόνου του WebEx. Βασίλη, αναλαμβάνει. Μπήκες. Δεν μπήκα. Είσαι έτοιμος. Το WebEx μας δίνει 40 λεπτά μόνο. Μετά θέλει κλείσιμο και επανεκκίνηση. Μια διδακτική ώρα δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Μια διδακτική ώρα και μετά διάλειμμα λέει. Δεν έχει μεγάλες οι ώρες των 50 λεπτών. Οπότε, ναι, σιγά σιγά μπαίνουν και οι υπόλοιποι. Μπορείτε να ξεκινήσετε. Ωραία. Λοιπόν, όσοι λοιπόν είδατε το βιντεάκι, εγώ θα σας μιλήσω για τη θαλασσαιμία ή τη μεσογειακή ανεμία, όπως ίσως κάποιοι την έχετε ακούσει. Έτσι, είναι η πιο συχνή κληρονομική ανεμία στη χώρα μας. Είναι κληρονομική, άρα μας την κληρονόμησαν οι γονείς μας. Είναι κάτι που γεννιόμαστε με αυτό και ζούμε με αυτό καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Δεν υπάρχει περίπτωση ούτε να το κολλήσουμε, ούτε να το εμφανίσουμε κάποια στιγμή εντελώς τυχαία στη ζωή μας. Όπως είδατε από το βιντεάκι, μας λείπει η ικανότητα να παράγουμε υγιή ερυθρά αιμοσφαίρια, οπότε για να μπορούμε να επιβιώσουμε πρέπει κάποια στιγμή να τα παίρνουμε εξωγενώς. Καθένας από εμάς κάθε 15 μέρες πρέπει να πάρει 2 φιάλες αίματος.
Οπότε καταλαβαίνετε ότι πόσο σημαντικό είναι για μας και πόσο συνυφασμένο με την επιβίωσή μας η εθελοντική αιμοδοσία. Τι είναι εθελοντική αιμοδοσία, θα μου πείτε? Είναι η μη αμοιβόμενη προσφορά αίματος από τους συνανθρώπους μας και είναι αυτό που εμάς μας διατηρεί στη ζωή. Εθελοντής αιμοδότης μπορεί να γίνει κάθε υγιής ενήλικας από 18 έως 65 χρονών. Τώρα τα τελευταία χρόνια είναι από 17 χρονών με γραπτή συνένεση των γονιών. Πρέπει να είναι υγιής, να μην έχει κάποιο σοβαρό νόσημα. Πρέπει να έχουν οι άντρες από 41 αιματοκρίτη και πάνω και οι γυναίκες από 38-39 και πάνω. Πρέπει να μην έχει να έχει νοσήσει από κάποιο λοιμώδες νόσημα, υπατήτηδες, σεξουαλικώς μεταδιδόμενα κτλ. Να μην έχει κάνει χρήση ναρκωτικών και κυρίως ενδοφλέβιων, γιατί αυτό έχει και μία συνάφεια με το παραπάνω. Να μην παίρνει κάποια φάρμακα. Το θέμα είναι τώρα ότι τα τελευταία χρόνια είναι πολύ λίγα τα σκευάσματα που σε αποκλείουν από αιμοδοσία. Αυτό θα το συζητήσει με τον γιατρό όταν θα φτάσει στο τμήμα της αιμοδοσίας. Να μην έχει γίνει κάποιο χειρουργείο το τελευταίο 1 χρόνο. Να μην έχουν γίνει τατού ή piercing τους τελευταίους 4 μήνες. Να μην έχει κάνει κάποια οδοντιατρική επέμβαση τις τελευταίες 15 μέρες, αιματηρή, όχι απλή να πάω στον οδοντίατρο. Για τις γυναίκες εννοείται να μην είναι σε φάση περίοδου, να είναι 3-4 μέρες πριν ή 3-4 μέρες μετά. Τα βασικά είναι αυτά. Τώρα από εκεί και πέρα κάποιος που θα πάει και θα θέλει να πάει να αιμοδοτήσει θα συμπληρώσει ένα μίνι ιστορικό, θα δώσει μία συνέντευξη στο γιατρό και θα κρίνει αν είναι κατάλληλος να αιμοδοτήσει ή όχι. Από εκεί και πέρα, το αίμα που θα δώσει κάποιος εθελοντής αιμοδότης θα διαχωριστεί στα συστατικά που είδατε στο βιντεάκι, δηλαδή σε ερυθρά αιμοσφαίρια, σε αιμοπετάλια και σε πλάσμα, τα οποία εξυπηρετούν 3 διαφορετικές καταστάσεις. Δηλαδή, τα συμπυκνωμένα ερυθρά, αυτό που λέμε μετάγγιση, θα πάει είτε σε πολυτραυματίες, είτε σε κάποιο χειρουργείο, είτε σε κάποια γυναικολογικά προβλήματα, σε εμάς, τους θαλασσαιμικούς, σε καρκινοπαθείς, σε νεφροπαθείς και για όποιον άνθρωπο χρειαστεί έστω κάποια στιγμή στη ζωή του μετάγγιση αίματος. Τα αιμοπετάλια συνήθως χρησιμοποιούνται σε αιματολογικές κακοήθειες. Έχετε φαντάζομαι δει πολλές φορές στο ίντερνετ να κάνουν έκκληση για αιμοπετάλια για τις ογκολογικές μονάδες. Και το πλάσμα είναι το κατεξοχήν υλικό που χρησιμοποιείται στις ΜΕΘ. Είναι το πιο καλό θρεπτικό υλικό, όπως στα νοσοκομεία θα δείτε κάπου να κρέμεται ένα σωρό. Στη ΜΕΘ μονίμως χρησιμοποιούν πλάσμα. Δυστυχώς ή ευτυχώς είναι πολύ δύσκολο για όλους εμάς που το έχουμε ανάγκη να το εξασφαλίζουμε, γιατί δεν είναι κάτι που κάνω μία θεραπεία, μου τελείωσε, πρέπει να πάω στο φαρμακείο και να το πάρω. Εμείς πρέπει να υπάρχει διαθέσιμο αίμα. Και δυστυχώς ή ευτυχώς δεν μπορούν να γίνουν αποθέματα στο αίμα, γιατί η διάρκεια μίας φιάλης που θα δώσει ένας άνθρωπος σήμερα διαρκεί μέχρι 40 ημέρες. Δεν διαρκεί παραπάνω. Οπότε δεν μπορεί να αποθηκευτεί και να δώσεις ένα αίμα και να το πάρεις μετά από 2 μήνες ή 3 μήνες. Αυτά είναι τα βασικά που θέλω να σας πω. Είμαστε εδώ και χάρη της βοήθειας όλου του κόσμου, επειδή υπάρχουν οι εθελοντές αιμοδότες, μπορούμε και βιώνουμε μία ζωή που δεν στερείται τίποτα από τις ζωές των ανθρώπων που δεν έχουν τέτοιου είδους προβλήματα. Είμαστε ισότιμα και εισάξια μέλη στην κοινωνία, αλλά για να μπορούμε να το συνεχίσουμε αυτό, πρέπει να υπάρχουν άνθρωποι που θα προσφέρουν λίγο από το αίμα τους.
Οι ανάγκες δεν σταματούν ποτέ και καλό είναι πάντα, γιατί το αίμα για αυτούς που το χρειάζεται είναι κάτι αναντικατάστατο. Δεν μπορεί να το αντικαταστήσει ούτε κανένα φάρμακο άλλο, ούτε καμιά άλλη ουσία. Οπότε καλό θα ήταν πάντα το αίμα να περιμένει τους ασθενείς που το χρειάζονται και όχι οι ασθενείς να ψάχνουν μέσα στον πανικό τους να βρουν αίμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την κυρία Λουκάκη για τα πολύ ενδιαφέροντα που μας ανέφερε. Και στο σημείο αυτό θα ήθελα να καλέσω την πρόεδρο του Συλλόγου Νίκος Χαλκιάς, ένας ήρωας για πολλούς, την κυρία Παναγιώτα Φιλαρέτου. Καλημέρα σας. Παρακαλούμε πολύ, κλείστε τα μικρόφωνά σας. Μπορώ να συνεχίσω? Καλημέρα σας. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη που με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα αναπηρίας μου δίνεται η ευκαιρία να σας μιλήσω. Ο σύλλογός μας, όπως ήδη έχετε ακούσει, λέγεται Νίκος Χαλκιάς, ένας ήρωας για πολλούς και στηρίζει και ασχολείται με παιδιά ως 18 ετών. Παιδιά που αντιμετωπίζουν παθήσεις, που αυτό έχει ως αποτέλεσμα να παίρνουν φάρμακα και αρκετές φορές να νοσηλεύονται μέσα σε νοσοκομεία και μάλιστα για πάρα πολύ καιρό. Τώρα βέβαια εσείς θα αναρωτηθείτε πώς εμείς βοηθούμε αυτά τα παιδιά. Αν είμαστε γιατροί. Όχι, δεν είμαστε γιατροί. Όπως ήδη σας είπα, κυρίως στόχος μας είναι να βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά να θεραπευτούν. Σε κάποιες από αυτές τις παθήσεις, εμείς γνωρίζουμε το φάρμακο. Και όσο απίστευτο και περίεργο να σας φαίνεται, το φάρμακο μπορεί να είναι κάποιος από εσάς. Θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Δεν ξέρω αν έχετε ακουστά για τους εθελοντές δότες μυελού των οστών. Για όσους όμως δεν έχετε, θα πρέπει να γνωρίζετε ότι η εθελοντής δότης μυελού των οστών είναι το φάρμακο που δεν παρασκευάζεται από φαρμακευτικές εταιρείες, δεν αγοράζεται, αλλά μόνο χαρίζεται. Ποιος μπορεί να γίνει εθελοντής δότης? Εθελοντής δότης μυελού των οστών μπορεί να γίνει οποιοσδήποτε, αρκεί να είναι από 18-45 ετών και να είναι υγιής. Πώς μπορεί? Με μια πάρα πολύ απλή διαδικασία. Για να γίνεις εθελοντής δότης μυελού των οστών, απλά χρειάζεται να συμπληρώσεις ένα μικρό ιατρικό ιστορικό και να δώσεις με μία μπατονέτα λίγο σάλιο. Με μία μπατονέτα, η οποία θα πάρει λίγο σάλιο από το εσωτερικό μέρος, από το μάγουλό σου. Στη συνέχεια, θα γίνουν εργαστηριακές αναλύσεις στην μπατονέτα αυτή. Τα αποτελέσματα από τις εργαστηριακές αναλύσεις θα καταχωρηθούν στο Εθνικό και Παγκόσμιο Αρχείο Εθελοντών Δοτών Μυελού των Οστών. Ουσιαστικά, λοιπόν, τα αποτελέσματα από τις εργαστηριακές αναλύσεις της μπατονέτας θα μας δείξουν αν είσαι ιστοσυμβατός με κάποιον. Εάν ναι, μπορείς και έχεις τη δυνατότητα να τον βοηθήσεις να θεραπευτεί. Δυστυχώς, ο αριθμός εθελοντών δοτών μυελού των οστών στην Ελλάδα, συγκριτικά με άλλες ευρωπαϊκές χώρες, είναι πάρα πολύ μικρός. Βέβαια, για να είμαι ειλικρινής, ένας ιστοσυμβατός εθελοντής δότης μπορεί να βρεθεί και από άλλη χώρα. Αυτό όμως φέρει μια παραπάνω δυσκολία. Γι' αυτό λοιπόν εμείς σήμερα ενημερώνουμε με αυτή την απλή διαδικασία που μόλις τώρα σας εξήγησα, πώς μπορείτε απλά να γίνετε ελπίδα ζωής για έναν συνάδελφο. Να είστε εσείς το φάρμακο που χρειάζεται κάποιος για να θεραπευτεί. Με αφορμή λοιπόν την Παγκόσμια ημέρα αναπηρίας, τονίζουμε τον εθελοντισμό, την στήριξη στον συνάνθρωπο και την ανάγκη της ενημέρωσης στα νέα παιδιά, δηλαδή εσάς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Φιλαρέτου. Στο σημείο αυτό θα καλέσουμε τη Γενική Γραμματέα του Σωματείου Μάγνου Τυφλή, κυρία Χριστίνα Γρηγιάννη. Καλημέρα σε όλους σας. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω την Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης για τη σημερινή πρωτοβουλία της
Είναι πολύ σημαντικό, αλλά και ουσιαστικό για εμάς η ενημέρωση και η ευαισθητοποίηση μέσα στα σχολεία. Όπως ακούσατε πριν, εγώ εκπροσωπώ τους μάθητες τυφλούς. Άρα μαζί θα μιλήσουμε για τα άτομα με αναπηρία όρασης. Όταν ήρθα, όπως είπατε, δεν θα μπορούσατε να δείτε, κρατάω ένα λευκό μπαστούνι. Είναι ο οδηγός. Είναι αυτός που μας βοηθάει να κινηθούμε στους δρόμους. Είναι πολύ σημαντικό για μας. Είμαι σίγουρη ότι όσοι έχετε βγει έστω και μια βόλτα έξω στους δρόμους, οπωσδήποτε κάποια στιγμή θα έχετε δει κάποιον να κρατάει μπαστούνι. Η διαφορά λοιπόν από όλους εσάς είναι ότι εμείς δεν βλέπουμε, κάποιοι τελείως, κάποιοι λιγότερο, ενώ εσείς βλέπετε. Αν δεν κρατήσουμε τον μπαστούνι για να καταλάβετε ή αν δεν ακούσουμε κάποιον άλλο να μας δίνει οδηγίες, θα δείτε ότι όταν καθόμαστε σε μια καφετέρια, όπως εσείς, θα χρησιμοποιήσουμε το κινητό μας, θα μιλήσουμε κανονικά με το διπλανό μας, άρα οι διαφορές είναι πάρα πολύ λίγες στην εξωτερική εμφάνιση και τον τρόπο χρήσης κάποιων πραγμάτων στην καθημερινότητα. Αυτό που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι εσείς τα νέα παιδιά να καταλάβετε λίγα πράγματα για το πώς ένα άτομο με αναπηρία χρειάζεται τη βοήθειά σας ή μάλλον καλύτερα τη συμπερίληψή του μέσα στο κοινωνικό σύνολο. Τα άτομα με αναπηρία, όπως είπαμε, μπορεί να μην βλέπουν, μπορεί να βλέπουν λιγότερο. Έχουν αυξημένες βέβαια τις υπόλοιπες αισθήσεις. Αυτό τι σημαίνει? Ότι έχουν πάρα πολύ καλή ακοή για να αντιλαμβάνονται τους θορύβους και να προσανατολίζονται. Κύριο εργαλείο είναι η αφή. Οτιδήποτε πιάνουμε στα χέρια μπορούμε να φανταστούμε ή να αξιολογήσουμε και να δούμε τι μπορεί να είναι. Γνωρίζετε καλά για τη γραφή Braille, η οποία είναι για σας ένα τελείως λευκό χαρτί με κάτι μικρές ανάδεικτες κουκίδες. Αυτό λοιπόν είναι όμως για τα παιδιά κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι αυτό που διαβάζουμε, αυτό που μαθαίνουμε, αυτό που αύριο μεθαύριο ένα παιδί το οποίο έχει αναπηρία όρασης και έρθει στο σχολείο σας, θα κάνει τα ίδια μαθήματα μαζί με εσάς, με τη μόνη διαφορά ότι εκείνο θα διαβάζει με τη γραφή Braille, τη δικιά μας. Θα έχει εκπαιδευτεί. Εσείς μπορεί να γράφετε με το μολύβι ή το στυλό, το παιδί με τη συγκεκριμένη αναπηρία θα γράφει με τη γραφομηχανή του. Εσείς θα προχωρήσετε στο προαύλιο κανονικά του σχολείου σας, ενώ το παιδί θα πρέπει να έχει εκπαιδευτεί και να χρησιμοποιήσει το λευκό μπαστούνι. Θα μπορείτε να παίξετε μαζί του ντόμινο, άνετα με το συμμαθητή σας που δεν βλέπει, διότι θα υπάρχουν ειδικές κοκκίδες πάνω στο ντόμινο ή στο ούνο, κανονικά, όπως παίζετε όλοι, με τη μόνη διαφορά, όπως είπαμε, ότι θα υπάρχει αυτή η μικρή η κουκκίδα για να μπορεί να παίξει. Προτροπή δικιά μου, ποτέ μην ζητήσετε να παίξετε αγωνία μαζί του και χαρτιά, διότι μοιράζοντας τα χαρτιά, πάλι τυπωμένα πάνω στην τράπουλα, γνωρίζει τι έχει δώσει τον καθέναν από εσάς. Με λίγα λόγια, ένα παιδί με αναπηρία όρασης μέσα σε ένα σχολείο δεν σας δημιουργεί πρόβλημα. Ίσως πάρετε κάποια μαθήματα ζωής. Ίσως μπορέσετε να καταλάβετε ότι ο καθημερινός αγώνας για σας που σας φαίνεται ίσως βουνό, κατανοητό, όλοι έχουμε περάσει από την ηλικία σας, για κάποια άλλα παιδιά που έχουν όρεξη για ζωή και ζητάνε τη δικιά σας παρέα, τη δικιά σας συντροφιά και όχι τον αποκλεισμό, να αξίζει να τους έχετε φίλους. Μην φοβηθείτε, μην σκεφτείτε ότι αυτά τα παιδιά είναι τελείως διαφορετικά από εσάς. Όταν θα έρθουν μέσα στην τάξη για πρώτη φορά, είναι πάρα πολύ σημαντικό να μάθουν το χώρο. Πώς λένε οι γονείς, μην πετάτε τα ρούχα σας από εδώ και από εκεί μέσα στο δωμάτιο, γιατί θα σκοντάψετε. Το ίδιο απλό λοιπόν θα σας πω κι εγώ. Έχετε ένα παιδί μέσα στην τάξη, μαθαίνει το θρανείο. Προσπαθήστε να τον βοηθήσετε με απλά πράγματα. Στην άκρη της τσάντας. Δεν αλλάζετε τις θέσεις για να μην νιώσει εκείνη τη στιγμή την αδυναμία ότι δεν γνωρίζει το χώρο. Καθοδηγήστε τον.
Όταν θα είστε κοντά, δεν ζητάει τίποτα άλλο, παρά μόνο να του πείτε, να τον ακουμπήσετε στον ώμο και να του πείτε «Είμαι ο Νίκος, είμαι η Μαρία, είμαι η Κατερίνα». Αυτό του αρκεί. Έχουμε πει ότι με το ηχόγραμμα της φωνής, σε μία αίθουσα αν είστε και 25 παιδιά, με το που θα ακούσει τη φωνή, θα ξέρει ποιος είναι και ποιος μιλάει. Εγώ θα ήθελα να σας πω ότι είναι πολύ σημαντικό για μας, τους μεγαλύτερους ηλικία με πρόβλημα όρασης, να καταφέρουμε τα παιδιά με οπτική αναπηρία, παιδιά νηπιαγωγείου, δημοτικού, γυμνασίου, λυκείου, να έχουν μια καλύτερη ένταξη στο κοινωνικό σύνολο. Και αυτό δεν μπορεί να το κάνει κανένας άλλος παρά μόνο εσείς. Και κάτι τελευταίο θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μην θυμόμαστε μόνο στις 3 Δεκεμβρίου τα άτομα με αναπηρία. Είναι όλο το χρόνο, είναι ανάμεσά μας, είναι συμμαθητές σας και δεν ζητούν τίποτα άλλο παρά μόνο να ενταχθούν ισότιμα στην κοινωνία μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντυπωσιακά πραγματικά όσα ακούσαμε από την κυρία Γρηγιάννη. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα να καλέσω την εκπρόσωπο του Φορέα Ψυχοκοινωνικής Αποκατάστασης 2 ΔΟΣΑΜΚΕ, κυρία Σοφία Ραβίδου. Μέρα και από μένα. Θα πω με πολύ απλά λόγια για την ψύχωση, διότι υπάρχουν έφηβοι και ενήλικες ανάμεσά μας, στα σπίτια μας, στα σχολεία μας, στη γειτονιά μας, που μπορεί να έχουν ψύχωση, η οποία μπορούμε να πούμε ότι είναι αναπηρία μη ορατή. Απλά κάποιες φορές μας φαίνεται λίγο διαφορετικός. Οπότε ξεκινάω με πάρα πολύ απλά λόγια. Η ψύχωση είναι μία πάθηση. Στην ομπρέλα των ψυχώσεων έχουμε τη σχιζοφρένεια και τη διπολική διαταραχή. Χρειάζεται, όπως όλες τις παθήσεις, παρακολούθηση από γιατρό, από ψυχίατρο. Τι συμβαίνει στην ψύχωση? Στην ψύχωση υπάρχει αλλίωση της πραγματικότητας. Η ψύχωση επηρεάζει το πώς σκέφτεται ένας άνθρωπος και επηρεάζει και τις αντιλήψεις του. Μπορεί να δυσκολεύεται να προσδιορίσει τι είναι αληθινό και τι όχι. Θα πούμε τα κυριότερα συμπτώματα, γιατί είναι πάρα πολλά και ποικίλα. Ψευδαισθήσεις και παραλήρημα, διαταραχές στην προσοχή και τη μνήμη, μειωμένη λειτουργικότητα, αποδιοργανωμένη σκέψη. 2 λόγια για τις ψευδαισθήσεις. Η ψευδαίσθηση είναι όταν ένα άτομο αντιλαμβάνεται ένα ερέθισμα, παρόλο που δεν υπάρχει εξωτερικό ερέθισμα. Οι πιο συχνές είναι οι ακουστικές και οι οπτικές. Ακουστικές. Κάποιος άνθρωπος μπορεί να ακούει φωνές μες στο κεφάλι του από ένα γνωστό άτομο, από έναν άγνωστο άνθρωπο, έτσι, που να του λένε όμορφα πράγματα ή κάτι άσχημο. Οι οπτικές σημαίνει ότι κάποιος μπορεί να βλέπει κάτι που δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Οπότε καταλαβαίνουμε πόσο τρομακτικό βίωμα είναι αυτό για κάποιον που το ζει. Άλλοι τύποι ψευδαισθήσεων, γευστικές, οσφρητικές, απτικές, σωματικές, παραλυρητικές ιδέες. Για το τελευταίο θα πούμε 2 λόγια. Οι παραλυρητικές ιδέες είναι ισχυρές πεποιθήσεις που δεν μοιράζονται τα περισσότερα άτομα σε μια κουλτούρα, δεν ταιριάζουν με την πραγματικότητα και δεν μπορούν να αλλάξουν με τη χρήση λογικής σκέψης. Οι κυριότερες είναι το παραλήρημα του μεγαλείου, όταν ένα άτομο νιώθει πολύ ισχυρό και ότι συνδέεται με μια θεϊκή δύναμη, νιώθει ότι είναι ο Θεός, ο προφήτης κτλ. Και ότι μπορεί να κάνει τα πάντα. Και το παραλήρημα καταδίωξης, όταν ένα άτομο μπορεί να πιστεύει ότι το κυνηγάει η CIA, το FBI, έτσι και νιώθει κίνδυνο. Θα πούμε τους βασικούς μύθους και αλήθειες. Μύθος. Οι άνθρωποι με ψυχοσικές διαταραχές είναι τρελοί. Η αλήθεια είναι ότι οι άνθρωποι με ψύχωση αντιμετωπίζουν ένα θέμα υγείας, το οποίο χρειάζεται εξειδικευμένη φροντίδα. Έτσι, ο όρος τρελός είναι ξεπερασμένος, στιγματικός και μη επιστημονικός. Μύθος. Όσοι βιώνουν ψυχοσικά συμπτώματα είναι επικίνδυνοι. Η αλήθεια είναι ότι ένα άτομο που βιώνει ψυχοσικό επεισόδιο, μπορεί να έχει μία κρίση, μπορεί να νιώθει φόβο ή σύγχυση. Είναι πιο πιθανό να αποτραβηχτεί και να βλάψει τον εαυτό του, παρά να γίνει ξαφνικά επιθετικό και να βλάψει κάποιο άλλο άτομο. Μύθος. Δεν μπορεί να συμβεί σε μένα. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί να συμβεί στον οποιονδήποτε. Στατιστικά, ψυχοσικό επεισόδιο μπορεί να βιώσουν περίπου 3% άτομα,
χωρίς να υπάρχει διάκριση όσον αφορά το φύλο, την ηλικία, την εθνικότητα και την κουλτούρα. Μύθος. Οι ουσίες δεν μπορούν να προκαλέσουν ψύχωση. Η αλήθεια είναι ότι οι ναρκωτικές ουσίες, όταν συνδυάζονται με άλλους βιολογικούς, ψυχολογικούς και κοινωνικούς παράγοντες, μπορεί να προκαλέσουν ή να πυροδοτήσουν ψυχοσικά επεισόδια, τα οποία, εάν δεν αντιμετωπιστούν έγκαιρα και σωστά, να οδηγήσουν στην ψύχωση. Υπάρχουν πολλές μελέτες που δείχνουν ότι ουσίες όπως το αλκοόλ, η κάναβη, η κοκαίνη και οι εισπνεώμενες ουσίες συνδέονται με ψύχωση. Είναι σημαντικό τα άτομα που παρουσιάζουν ψύχωση να μπορέσουν και να αναρρώσουν. Υπάρχει μία ποικιλία αποτελεσματικών θεραπευτικών επιλογών, όπως φαρμακευτική αγωγή, ψυχοεκπαίδευση, οικογενειακές παρεμβάσεις και ψυχοκοινωνική αποκατάσταση. Είναι σημαντικό η θεραπεία της ψύχωσης να αρχίζει όσο το δυνατόν νωρίτερα από τη στιγμή που θα εμφανιστούν τα συμπτώματα. Οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Θα πω τους δύο βασικούς που είναι και κατάλληλοι για την ηλικία σας σε αυτή τη φάση. Υπάρχουν βελτιωμένες προοπτικές απασχόλησης και εκπαίδευσης. Οι νέοι που λαμβάνουν άμεσα θεραπεία και φροντίδα είναι πιο πιθανό να αποκτήσουν εργασιακή απασχόληση ή οι μαθητές και οι φοιτητές να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους. Και η άμεση χωρίς καθυστέρηση παρέμβαση μπορεί να καθυστερήσει ή ακόμα και να αποτρέψει την εμφάνιση μιας ασθένειας που προκαλεί αναπηρία και στιγματίζει. Η δίωδος, εκεί που εργάζομαι, είναι ένας φορέας ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης, παρέχει δωρεάν υπηρεσίες, έχει στεγαστικές δομές, οικοτροφείο και προστατευόμενο διαμέρισμα, έχει την κινητή μονάδα μαγνησίας που πηγαίνει στις φοράδες και στα χωριά του Πηλίου, του νομού, και έχει και το κέντρο ημέρας Κήπος, όπου μέσα από ένα πλούσιο εβδομαδιαίο πρόγραμμα δραστηριοτήτων και δράσεων βοηθάει ανθρώπους με ψύχωση. Είμαστε εδώ για όλους και όποιος θέλει τώρα ή στο σπίτι του μπορεί να πάρει ένα χαρτί και ένα μολύβι, να γράψει με κεφαλαία γράμματα τη λέξη ψύχωση, YY, για όσους δεν είναι καλοί στην ορθογραφία, και να κυκλώσετε τα δύο γραμματάκια, ως, ωμέγα, σίγμα. Τι μένει λοιπόν, άμα κυκλώσουμε το ως, τι μένει, μένει η ψυχή. Αυτό μένει και αυτό έχει σημασία, η ψυχή. Ως την ψυχή λοιπόν, εκεί ακουμπάμε και γίνονται θαύματα. Αποδοχή και σεβασμό, μία αγκαλιά, όλοι μαζί. Δίωδος Ζάμκε, θα μας βρείτε στο ίντερνετ. Αυτά είχα να πω, πολύ απλά και γρήγορα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Ραβίδου. Η κοινωνική λειτουργός του Alzheimer World, κυρία Έγλη Τσαμασφύρη, και η ψυχολόγος του Alzheimer World, κυρία Αποστολίνα Κωνσταντίνα, θα έχουν το λόγο στη συνέχεια. Καλημέρα και από εμάς. Εγώ είμαι η Κωνσταντίνα Αποστολίνα, είμαι ψυχολόγος στην Ελληνική Εταιρεία Νόσου Alzheimer και Συγγενών Διαταραχών Βόλου. Μαζί με τη συνάδελφό μου, την Έγλη Τσαμασφύρη, η οποία είναι κοινωνική λειτουργός. Ο ρόλος μας είναι να επισκεπτόμαστε μέρη τα οποία δεν έχουν πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας και να αξιολογούμε ανθρώπους, ηλικιωμένους κατά βάση, για το αν εμφανίζουν άνεοι ή όχι, και να συμβουλεύουμε τις οικογένειές τους το πώς μπορούν να διαχειριστούν την κατάσταση. Η δική μας δομή, το έργο μας, είναι η ανίχνευση και η καταγραφή αυτών των περιστατικών, να παρεμβαίνουμε με γνωστικές παρεμβάσεις, ώστε οι ασθενείς να μπορούν να διατηρήσουν τις γνωστικές τους δεξιότητες για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, η συμβουλευτική είτε των οικογενειών είτε ατομικά, και φυσικά η φιλοξενία ασθενών μέσα στη δομή μας. Εμείς σήμερα θα σας μιλήσουμε για την άνοια. Μπορεί κάποιος να πει γιατί σχετίζεται με την αναπηρία η άνοια. Αν το σκεφτούμε, είναι μια νόσος η οποία προχωρά σε στάδια. Ξεκινάει από το ήπιο και καταλήγει στο σοβαρό τελικό στάδιο. Όσο περνάει ο καιρός, στην αρχή μάλλον ο ασθενής είναι πιο ανεξάρτητος, μπορεί να κάνει πράγματα μόνος του, αλλά με τον καιρό δεν μπορεί να αυτοεξυπηρετηθεί, δεν μπορεί να πάει να κάνει το μπάνιο του, δεν μπορεί να τραφεί μόνος του, δεν μπορεί να αλλάξει τα ρούχα του. Πράγματα τα οποία εμείς τα θεωρούμε αυτονόητα,
ένας άνθρωπος με άνοια δεν μπορεί να τα κάνει. Χρειάζεται την υποστήριξη των φροντιστών του. Γι' αυτό λοιπόν εμείς σήμερα θα σας εξηγήσουμε τι σημαίνει άνοια, για να το ξεμπερδέψουμε λίγο στο μυαλό μας, γιατί κάποιες φορές γίνεται μια σύγχυση του όρου. Ας ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι αυτή η νόσος αφορά τον εγκέφαλο. Τον εγκέφαλο, ο οποίος είναι ένα σύνθετο όργανο, είναι ο στρατηγός μας, αυτός μας βοηθάει να κάνουμε τα πάντα και ελέγχει τα πάντα στη ζωή μας. Αποτελείται από δύο ημισφαίρια, το αριστερό και το δεξί, και περιοχές οι οποίες είναι υπεύθυνες για όλες τις λειτουργίες του σώμα μας. Βλάβη οπουδήποτε μπορεί να δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα στον άνθρωπο και τεράστιες αλλαγές στη ζωή του. Είναι υπεύθυνος ο εγκέφαλός μας λοιπόν για τη συγκέντρωσή μας, για την ομιλία μας, για το πώς στεκόμαστε, για το πώς αναπνέουμε, για τα συναισθήματά μας, για τη μνήμη μας, για όλα. Τι δεν είναι φυσιολογικό λοιπόν να κάνει ένας εγκέφαλος? Δεν είναι φυσιολογικό να μας κάνει να ξεχνάμε πράγματα τα οποία χρησιμοποιούμε συχνά ή πράγματα τα οποία κάναμε όλοι μας στη ζωή. Να ξεχνάμε ονόματα πολύ αγαπημένων και δικών μας ανθρώπων, να επαναλαμβάνουμε ξανά και ξανά το ίδιο πράγμα, σαν να μην θυμόμαστε ποτέ ότι το είπαμε, να αλλάζουμε διάθεση ξαφνικά χωρίς λόγο, χωρίς κάποιο ερέθισμα, να δυσκολευόμαστε να πάρουμε αποφάσεις και πρωτοβουλίες στη ζωή μας και να χάνουμε το ενδιαφέρον μας για πράγματα τα οποία μας άρεσαν πολύ να κάνουμε όλη τη διάρκεια της ζωής μας μέχρι τώρα. Θα ήταν πολύ ωραίο να δούμε και μία εικόνα, δυστυχώς δεν έχουμε τη δυνατότητα, πώς είναι ο εγκέφαλος ενός ανθρώπου που έχει νοσήσει από άνοια μετά θάνατον, αλλά μπορούμε να το φανταστούμε. Αν φανταστούμε το εσωτερικό ενός καρπού, όπως είναι το καρύδι, μέσα έτσι συσσωρεύεται και ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Μια τέτοια εικόνα θα δείτε αν το ψάξετε στο διαδίκτυο. Η άνοια, λοιπόν, χωρίζεται σε πολλές μορφές. Μία από αυτές και η πιο συχνή είναι η Alzheimer, αλλά υπάρχουν και άλλα είδη. Ένα ακόμη είδος είναι η μεταποκροταφική. Ίσως να την έχετε ακούσει τώρα στις ειδήσεις, καθώς από αυτή υποφέρει ο ηθοποιός ο Bruce Willis. Ξεκινάει συνήθως με συμπτώματα τα οποία έχουν να κάνουν με το λόγο, με την προσωπικότητα. Υπάρχουν και βέβαια πολλά ακόμα είδη, όπως είναι η αγκιακή, η νόσος Πάρκινσον οδηγεί και αυτή σε άνοια. Τι συμπτώματα έχει? Το άτομο δεν θυμάται. Αρχίζει και φέρεται περίεργα, όχι όπως εμείς το θυμόμαστε να συμπεριφέρεται. Φαίνεται πολύ μπερδεμένο και συγχυσμένο στην καθημερινότητά του. Αδυνατεί, όπως είπαμε, να κάνει πολύ απλές δραστηριότητες καθημερινές. Στα αρχικά στάδια μπορεί να νομίζουμε ότι είναι υγιής, γιατί αυτό αρχίζει και φαίνεται σιγά-σιγά. Στην πορεία όμως, όσο περνάνε τα χρόνια, καταλαβαίνουμε ότι όντως κάποιος νοσεί. Και πρέπει πάντα να θυμόμαστε ότι τίποτα από αυτά δεν γίνεται εσκεμμένα. Κανένας ασθενής δεν κάνει πράγματα για να μας εκνευρίσει, για παράδειγμα. Το κάνει γιατί όντως δεν μπορεί. Το πιο συχνό είδος, όπως είπαμε, είναι η νόσος Alzheimer. Πάνω από τις μισές περιπτώσεις οφείλονται σε αυτή την αιτία. Συνήθως κάποιος μπορεί να νοσήσει άνω των 60 ετών, αλλά βλέπουμε τους μεγαλύτερους αριθμούς να φαίνονται μετά τα 80. Τα εγκεφαλικά κύτταρα αρχίζουν και χάνουν την ικανότητα να κάνουν συνδέσεις το ένα με το άλλο, πράγμα που σιγά σιγά οδηγεί στον άνθρωπο να μην μπορεί να κατανοήσει τι συμβαίνει γύρω του, να μην θυμάται βασικές πληροφορίες όπως το ποιος είναι, πού μένει, τι εργασία κάνει, τα παιδιά του. Κανένας δεν γνωρίζει ακριβώς πώς αρχίζει και δημιουργείται το Alzheimer. Αυτό ψάχνουν οι επιστήμονες συνέχεια. Αν βρεθεί αυτό, το πώς ξεκινάει, ποια είναι ακριβώς η αιτία του, θα μπορέσουμε να βρούμε και τη θεραπεία κάποια στιγμή στο μέλλον. Μια αποτελεσματική θεραπεία που να το σταματάει. Έτσι λοιπόν, να καταλήξω εγώ, είναι ψυχική ασθένεια η άνοια? Όχι. Είναι μια ασθένεια η οποία αφορά τον εγκέφαλο. Ο εγκέφαλός μας νοσεί. Αυτός είπαμε ότι ελέγχει τα πάντα πάνω μας. Δεν είναι κάτι το οποίο θα το πάθουν αναγκαστικά όλοι οι ηλικιωμένοι. Κάποιοι θα το εμφανίσουν και κάποιοι όχι. Και είναι πολύ σπάνιο να αρρωστήσει κάποιος κάτω των 60 ετών. Για να μην φοβούνται οι νεότεροι, δεν είναι κάτι το οποίο αφορά τις νεαρές ηλικίες. Είναι πολύ σπάνιες οι περιπτώσεις το οποίο μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Καλημέρα και από μένα. Όπως έχετε ήδη μάθει, με λένε Έγκλη και είμαι κοινωνική λειτουργός. Πάμε να δούμε μαζί λίγο κάποια πιο πρακτικά θέματα. Όπως για παράδειγμα,
Πώς συμπεριφερόμαστε σε κάποιον που έχει άνοια? Του φωνάζουμε, του μιλάμε έντονα? Όχι. Αντίθετα, του μιλάμε ήρεμα και επειδή δυσκολεύεται να επεξεργαστεί την εντολή, προσπαθούμε είτε να την επαναλάβουμε όσες φορές χρειάζεται για να γίνει κατανοητή ή να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο ρωτάμε ή ζητάμε κάτι. Μπορούμε να κάνουμε πράγματα με τους ανθρώπους που νοσούν? Ναι. Αν υποθέσουμε ότι ο παππούς μας, ας πούμε, νοσεί, μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα μαζί του και να περάσουμε ποιοτικό χρόνο. Παράδειγμα, μπορούμε να δούμε μαζί την αγαπημένη του ελληνική ταινία. Να το ρωτήσουμε για την Βουνιουκλάκη, για την Κωνσταντάρα και εμείς να μάθουμε πληροφορίες για παλιά ελληνικά τραγούδια. Μπορούμε να τον βοηθήσουμε στις δουλειές του σπιτιού, για τα ψώνια της ημέρας. Πολύ σημαντικό είναι επίσης να σας πω κάποιες πληροφορίες για τη διάγνωση. Ένας άνθρωπος ο οποίος αντιλαμβάνεται ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι αρχίζει και ξεχνάει, τότε απευθύνεται σε ψυχολόγους. Ψυχολόγους εξειδικευμένους, όπως είναι η Κωνσταντίνα, όπως σας μιλούσα προηγουμένως, κάνουμε τα γνωστά τεστ μνήμης. Λέγονται οι δοκιμασίες, βρίσκουν αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα και στη συνέχεια γίνεται η παραπομπή στο γιατρό. Ο γιατρός, ο οποίος είναι υπεύθυνος για την περαιτέρω εξέταση, είναι ο νευρολόγος ή ο ψυχίατρος. Αυτός θα δώσει επιπλέον αιματολογικές εξετάσεις και αξιονική μαγνητική εγκεφάλου για να δει αν πραγματικά υπάρχει πρόβλημα και μετά θα συνεννοηθεί με τον ασθενή για φαρμακευτική αγωγή. Μιλάμε όμως για μια κατάσταση η οποία δεν θα θεραπεύσει, αυτή η φαρμακευτική αγωγή δεν θα θεραπεύσει την άνοια. Δεν υπάρχουν φάρμακα που θεραπεύουν την άνοια. Γι' αυτό και είναι πολύ σημαντική η πρόληψή της. Γιατί αφορά εσάς η πρόληψη? Ναι, θα σας πω κάποια πράγματα που αφορούν εσάς ξεκάθαρα τους νέους. Παράγοντες κινδύνου τους λέμε και πρέπει να τους μάθετε από τώρα, γιατί από τώρα, από αυτή την ηλικία που είστε, θα πρέπει να εξεσχίσετε τον εγκέφαλό σας, η μάθηση να μην σταματήσει μετά το πανεπιστήμιο, ας πούμε, ή μέχρι το Λύκειο, αν κάποιοι έχουν αποφασίσει ότι δεν θέλουν να συνεχίσουν στο πανεπιστήμιο, αλλά να είναι συνεχής η μάθηση. Πολύ σημαντικός παράγοντας κινδύνου είναι το κάπνισμα και δεν μιλάω μόνο για το κάπνισμα το κλασικό, τον καπνό, αλλά μιλάω και για τα καινούργια τα τσιγάρα, τα puffs και αυτά, τα οποία δεν ξέρουμε ακόμα τις επιπτώσεις που θα έχουν μακροπρόθεσμα, είναι καινούργια προϊόντα. Άλλοι παράγοντες κινδύνου είναι ο διαβήτης, είναι η παχυσαρκία, λέμε σώμα νους υγιέν, σώμα υγιή. Ευχαριστώ. Και κλείνοντας, ήθελα να σας πω ότι η νόσος κάνει τα άτομα να συμπεριφέρονται περίεργα και όχι, δεν θέλουν τα ίδια τα άτομα, δεν θέλουν οι ίδιοι ηλικιωμένοι να είναι περίεργοι. Και κάτι πάρα πολύ σημαντικό επίσης είναι το ότι είναι οι φροντιστές. Αν οι γονείς σας φροντίζουν, έχουν στην οικογένεια, έχουν γονείς με άνοια, να ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό που ζουν και σίγουρα χρειάζονται και την στήριξή σας και την κατανόησή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να ευχαριστήσουμε πολύ την κυρία Κωνσταντίνα και την κυρία Σαμασφύρη. Στο σημείο αυτό, παιδιά, να πούμε ότι οδεύουμε προς το τέλος. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την υπομονή σας. Ακούσαμε εντυπωσιακά πράγματα σήμερα και εντυπωσιακή και συμμετοχή των σχολείων, θα έλεγα. Έχουμε φτάσει ήδη τα 48-46 σχολεία στο WebEx και πόσο ακόμη στο κανάλι του YouTube. Στο μια 15 μου είναι συνάδελφοι εδώ. Ευχαριστούμε πολύ τους διευθυντές και τις διευθύντριες των σχολείων που φρόντισαν για τη σύνθεση αυτή, τους εκπροσώπους των σωματείων αναπηρίας που μας τίμησαν με την παρουσία τους. Ευχαριστούμε την επόπτη ποιότητα στην κυρία Νάτση, όπως ευχαριστούμε και τον πρόσωπο της Μητρόπολης, τον πατέρα Καλίνικο. Μία υπενθύμηση μόνο για τα σχολεία. Όσα σχολεία επιθυμούν μπορούν να συνδεθούν στην πλατφόρμα που έχει δημιουργήσει το Υπουργείο Παιδείας σε έναν διαδικτυακό σύνδεσμο, στην αίθουσα Ζακλίν Τερομιγή, για να ενημερωθούν επιπλέον για τη σημερινή Παγκόσμια ημέρα ατόμων με αναπηρία. Ευχαριστούμε πολύ όλους σας εκ μέρους της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Μαθησίας και σας ευχόμαστε καλή συνέχεια. Λύσαμε.